Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Ανδρέας Μάτσας, ο Γενικός Γραμματέας της ΤΣΕΚ. Κύριε Μάτσα, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Παπλίδη. Λοιπόν, πέστε μας καταρχάς το περιεχόμενο της δικής σας πρότασης και αν έχετε υπόψη σας το τι κάνουν οι γονείς ή το δίκο με τις δικές τους προτάσεις. Αν δυσκολεύουν ή αν διευκολύνουν τον διάλογο που πρέπει να γίνει έτσι ώστε να λυθεί το πρόβλημα στην παιδεία. Κοιτάξτε, αντιλαμβάνεστε ότι έχουν γίνει αρκετές προσπάθειες στο τελευταίο διάστημα από διάφορα οργανωμένα σύνολα για να υποστηρίξουν την προσπάθεια που καταβάλλεται έτσι ώστε να βρεθεί λύση σε αυτό το αδιέξοδο που αφορά την παιδεία μας. Μέσα από αυτό το πλαίσιο, και εισέ και εδώ και 10 μέρες περίπου, προσπαθούμε να συμβάλλουμε προς αυτή την κατεύθυνση καταθέτοντας μια απλή, συγκεκριμένη και στοχευμένη πρόταση, η οποία ουσιαστικά έχει δύο βασικούς άξονες. Ο ένας άξονας αφορά την παραδοχή ουσιαστικά ότι το θέμα της πίστωσης του διδακτικού χρόνου είναι ανοιχτό. Καταγράφονται μέσα από την πρότασή μας οι δύο αντίθετες θέσεις της κυβέρνησης και των εκπαιδευτικών οργανώσεων και το θέμα αυτό παραβέμπεται στον διάλογο που θα ξεκινήσει άμεσα. Από εκεί και πέρα γίνεται μια έμμεση παραδοχή η οποία είναι ουσιαστικότατη ότι δεν έχει λειτουργήσει το σύστημα του θεσμοθετημένου διαλόγου μέχρι σήμερα με επαρκή τρόπο έτσι ώστε οι δύο πλευρές να είναι μέρος της διαδικασίας επίλυσης και διαχείρισης των προβλημάτων και θεωρούμε ότι μέσα από την πρότασή μας θα πρέπει όλα τα ζητήματα που αφορούν και τα εργασιακά θέματα αλλά και την γενικότερη προσπάθεια για μεταρρύθμιση της παιδείας μας να συζητηθούν και να επιληθούν, να συμφωνηθούν ουσιαστικά μέσα από τον θεσμοθετημένο διάλογο, ο οποίος είναι σημαντικός γιατί αποτρέπει και την πιθανότητα να προκύψουν αδιέξοδα, γιατί μέσα από, από τους κανονισμούς που διέπουν τη λειτουργία της ΜΕΠΕΗ υπάρχει και η διαδικασία σε περίπτωση που υπάρξει αδιέξοδο. Οπότε αυτά είναι τα δεδομένα. Θεωρούμε ότι όπως έχω ήδη αναφέρει ο κάθε οργανωμένος φορέας, το κάθε οργανωμένο σύνολο έχει την δυνατότητα και το δικαίωμα να καταθέσει τις δικές του απόψεις. Αυτό που θα πρέπει όμως να έχουμε υπόψη μας, το έχω αναφέρει σε πολλές περιπτώσεις, είναι ότι η πιο καλή πρόταση είναι αυτή η οποία μπορεί να τύχει της αποδοχής και των δύο πλευρών. Και φαίνεται ότι, τουλάχιστον με βάση το ότι έχει δηλώσει και χθες το απόγευμα ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, η πρόταση η οποία προκρίνεται ή συζητείται από την κυβέρνηση είναι αυτή της ΣΕΚ. Λοιπόν, κύριε Μάτσα, καταρχάς είναι μια πρόταση απλή, μας την έχετε εξηγήσει. Η πίστοση διδακτικού χρόνου είναι ανοιχτό να παραπεμφθεί στη ΜΕΠΕΗ για επίλυσή του και να λειτουργήσει ο θεσμοθετημένος διάλογος για τα υπόλοιπα. Αυτά είναι τα δύο σκέλη της δικής. Δεν λέμε κάτι καινούργιο ούτε κάτι. Ναι, ναι, το αντιλαμβάνομαι. Είναι απλό και εγώ, επειδή το συζήτησα και τις προηγούμενες μέρες με τους επικεφαλείς των εκπαιδευτικών οργανώσεων, δεν το απορρίπτουν καταρχάς. Το συζητούν. Είναι απλό και ουσιαστικά περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι εργασιακές σχέσεις. Δεν έχουμε ανακαλύψει ούτε τον τροχό, ούτε είναι στόχος να δημιουργήσουμε εφάνταστες παρεμβάσεις και εισηγήσεις. Λοιπόν, είναι μια πρόταση η οποία υιοθετείται, προσυπογράφεται και από τις άλλες συντεχνίες. Τουλάχιστον με η εικόνα που έχουμε και με βάση και δημόσιες δηλώσεις οι οποίες έχουν γίνει, φαίνεται ότι υπάρχει αποδοχή της πρότασης, γιατί ακριβώς περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι ίδιες οι εργασιακές σχέσεις. Είναι αυτό που λέγαμε όταν ξεκινήσαμε πριν δει το φως της δημοσιότητας αυτή η προσπάθεια της ΣΕΚ. Είχαμε μια πρώτη συζήτηση με τις εκπαιδευτικές οργανώσεις. Αυτό που είχαμε τονίσει ήταν ότι θεωρούμε ότι η πλευρά της κυβέρνησης δεν έχει την δυνατότητα, δεν μπορεί να απορρίψει την πρότασή μας, γιατί δεν λέει κάτι καινούριο, κάτι πρωτότυπο, περιγράφει ουσιαστικά, αποτυπώνει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι εργασιακές σχέσεις και αποτρέπεται η όποια πιθανότητα ή δυνατότητα στο μέλλον, γιατί θα ξεκινήσει ο διάλογος και θεωρώ ότι θα κορυφωθεί γιατί υπάρχουν πολλά ζητήματα που πρέπει να συζητηθούν, αποκλεί ή περιορίζει σε απόλυτο βαθμό την δυνατότητα να προκύψουν αδιέξοδα
που θα δημιουργήσουν νέα κρίση στην παιδεία μας. Λοιπόν, πέστε μας κάτι άλλο, επειδή το συζητήσατε με τις εκπαιδευτικές οργανώσεις. Ποια είναι η πρώτη αντίδρασή τους ή έτσι όπως την έχετε εσείς αντιληφθεί? Το έχουμε συζητήσει και επίσημα την προηγούμενη εβδομάδα, εν ώψη και της κοινής συνεδρίασης των τριών εκπαιδευτικών συνδικαλιστικών οργανώσεων και με την προοπτική να λάβουν απόφαση. Η προσέγγιση ήταν θετική, αν και υπήρχαν φωνές, για να είμαστε και ειλικρινείς και δίκαιοι, που είχαν, αντιλαμβάνονταν την φιλοσοφία και την λογική της πρότασής μας, αλλά είχαν τις δικές τους επιφυλάξεις, τις δικές τους θέσεις, μεγιστοποιώντας το κομμάτι που αφορά τα θέματα προς διεκδίκηση και επίτευξη πριν ξεκινήσει ο διάλογος. Εμείς λέμε ότι είναι λίγο οξύμορο να διατηνόμαστε όλοι ως συνδικαλιστικές οργανώσεις ότι τα πάντα πρέπει να ρυθμίζονται μέσα από ένα δομημένο και στοχευμένο διάλογο, και την ίδια στιγμή όταν πετυχαίνουμε αυτό το κομμάτι να θέλουμε να παρακάμψουμε τη διαδικασία για να πετύχουμε ακόμη κάτι. Νομίζω ότι η πρόταση, η συγκεκριμένη, ας μην την ονομάζουμε η πρόταση της ΣΕΚ, δεν είναι αυτό το διατάφτα, δεν είναι αυτό το σημαντικό. Δηλαδή, ξέρετε, πάει και σε αυτό το οποίο θέλετε να ρίξετε η συζήτηση, ποιος θα πάρει τα credits, ποιος θα εμπιστωθεί, δηλαδή την πρωτοβουλία που έλυσε το πρόβλημα. Το έχουμε δηλώσει πάρα πολλές φορές. Για μας δεν αποτελεί αυτό σκοπό, ούτε σημείο αναφοράς το ποιος θα πάρει τα εύσημα. Για μας η προσπάθειά μας, η πρόθεσή μας και ως γονείς, γιατί έχουμε αυτή την ιδιότητα, αλλά και ως συνδικαλιστές και ως κοινωνικό σύνολο που είμαστε, που ενδιαφέρεται για την πορεία και της οικονομίας και της κοινωνίας και της παιδείας μας, βασική παράμετρος η παιδεία για όλα τα υπόλοιπα, μας ενδιαφέρει να υποβοηθήσουμε την όλη διαδικασία έτσι ώστε να προκύψει μια διευθέτηση, μια λύση η οποία να μπορεί να είναι αποδεκτή από τα δύο μέρη, και ας ονομαστεί όπως θέλετε, όπως προτιμάτε, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Λοιπόν, πέστε μας κάτι άλλο, κύριε Μάτσα. Μάλιστα. Μας είπατε ότι το συζητήσατε με τις εκπαιδευτικές οργανώσεις, δεν είναι αρνητική, αν και υπάρχουν κάποιες διαφωνίες, αλλά η πλειοψηφία, τουλάχιστον μέσα στους κόλπους της ηγεσίας των εκπαιδευτικών οργανώσεων, τοποθετούνται καταρχάς θετικά. Η κυβέρνηση την επικαλείται αυτή την πρόταση? Την έχετε συζητήσει και με την κυβέρνηση? Κοιτάξτε, σε πρώτο στάδιο όχι. Αντιλαμβάνεστε ότι όσο κορυφωνόταν η όλη διαδικασία, υπήρξαν, όχι με την επίσημη κυβέρνηση, δεν τέθηκε επίσημα η συγκεκριμένη πρόταση, αλλά αντιλαμβάνεστε... Την έχουμε υπόψη μας, είπε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Αυτό είναι αλήθεια. Την έχουμε υπόψη μας και θεωρούμε πως είναι μια πρόταση η οποία μπορεί να συζητηθεί. Δηλαδή και αυτό είναι αλήθεια, κύριε Παυλίδη, σας λέω, δεν έχει κατατεθεί επίσημα. Αντιλαμβάνεστε ότι διαδικαστικά θεωρούμε ότι είναι πιο σωστό να εξαντληθεί η συζήτηση με τις εκπαιδευτικές οργανώσεις για να δούμε κατά πόσον υπάρχει πρόσφορο έδαφος από την πλευρά τους. Θεωρούμε ότι είναι μια πρόταση η οποία δεν μπορεί να απορριφθεί, γιατί ακριβώς περιγράφει τον τρόπο λειτουργίας του συστήματος εργασιακών σχέσεων στον τόπο μας. Από εκεί και πέρα έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις για να ξέρουμε εμείς ότι όντως υπάρχει μια βάση, μια προϋπόθεση και μια προοπτική για να μπορέσει να γίνει αποδεκτή. Λοιπόν, θα επανέλθετε, λογαριάζετε, κύριε Μάτση, να επανέλθετε με ένα πιο συγκεκριμένο τρόπο, διότι σήμερα αντιλαμβάνομαι πως είναι στο τραπέζι ακόμη δύο προτάσεις. Και αυτό σχολιάζε χθες ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ότι όλες αυτές οι προτάσεις δεν μας διευκολύνουν, αντιθέτως δυσκολεύουν τα πράγματα, και αυτό το οποίο θεωρούμε πως μπορεί να δώσει λύση είναι η πρόταση της ΣΕΚ. Εντάξει, αντιλαμβάνεστε ότι θεωρούμε ότι η δική μας παρέμβαση έχει κορυφωθεί μετά και από τις επίσημες συνεδρίες της εκπαιδευτικής οργανώσεις. Η πρότασή μας είναι στην διάθεση και των δύο πλευρών. Αν θεωρήσουν οι εκπαιδευτικές οργανώσεις ότι αυτή η πρόταση μπορεί, δεν θέλω να πω ότι είναι η καλύτερη, γιατί σας είπα είναι υποκειμενικό, θεωρώ όμως ότι η καλύτερη πρόταση είναι πάντα αυτή η οποία μπορεί να γίνει αποδεκτή από τα δύο συμβαλλόμενα μέρη. Αν οι εκπαιδευτικές οργανώσεις θεωρήσουν ότι η πρόταση της ΣΕΚ όπως την έχουμε περιγράψει είναι αυτή που μπορεί να δώσει διέξοδο μέσα στο πλαίσιο των δεδομένων όπως δημιουργούνται αυτή τη στιγμή, είμαστε βέβαια πάντα στην διάθεσή τους και για να την επαναλάβουμε και για να την προωθήσουμε
προς την η δική σας εμπειρία είναι χρήσιμη στην λύση εργασιακών προβλημάτων. Να είστε καλά, κύριε Μάτσα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας.